μες στην περιοχή. Ο Θέος ψάχνει ένα στήριγμα, κράτησε και θα βγάλει πολύ ωραία πάσα προς τα πίσω. Ο Μαρτίνεθ κράτησε και ευκαιρία να σουτάρει, το κάνει το σουτ, καλό και γκολ στο 29. Από πολύ δύσκολη θέση ο Μάριο Μαρτίνεθ θα κάνει το 1-0 για τον Κισαμικό. Με την μπάλα να παίρνει περίεργη τροχιά, δεν ξέρω αν βρήκε κάπου και κατέβηκε. Εδώ. Όντως η μπάλα έχει βρει στην πλάτη του Γουαΐτα και πηγαίνει στην εστία. Δεν μπορούσε να κάνει πολλά πράγματα ο Θεοδωρόπουλος. Αλλά το γκολ πιστώνεται βεβαίως στον παίχτη που σούταρε. Ωραία πάσα και χάνει πολύ μεγάλη ευκαιρία ο ταξιάρχης Φούντας στο 47. Και έχουμε ένα σουτ το οποίο πάει στο δοκάρι από τον Μασούντ που απειλεί για δεύτερη φορά στο 57. Πανιόνιος με αυτό το 1-0 βρίσκεται με την πλάτη στον τοίχο. Η πάσα για τον Εγκόγκ, το πλασέ, μαζεύει πάλι ο πολίτης στο 68. Κακό τελείωμα από τον Εγκόγκ. Ενκουέμ, σέντρα δεν έπιασε ο Οικονόμου με το αριστερό. Προσπαθεί ο Γκούμας, απομάκρυναν κεφαλιά του Σίλβα. Μίλιτς θα μπει στην περιοχή, ο Μίλιτς θα πασάρει, το σουτ και γκολ 2-0 από τον Μάντζη. Ο Κισαμικός είχε παθητικό ρόλο σε όλο το δεύτερο ημίχρονο. Στη μοναδική φάση που δημιούργησε τιμωρεί τον Πανιόνιο με αυτό το γκολ. Και έρχεται ο Βασίλης Μάντζης, 25χρονος, να πετύχει το πρώτο του γκολ την φετινή σεζόν. Τελευταίο του τέρμα. Ενώ όπως βλέπετε διακόπτεται η αναμέτρηση λόγω της συνεχόμενης βροχής. Μετά από μια διακοπή σχεδόν 15-20 λεπτών, διαιτητές και ποδοσφαιριστές επέστρεψαν στο αγωνιστικό χώρο του Μάλαμε. Μάντζης πέρασε και πασάρει για τον Τιάγκο Σίλβα. Αυτός θα μπει στην περιοχή, ωραία η προσποίηση και πέναλτι, το οποίο δίνεται πάνω στον Τασουλή στο 90 λεπτό. Εδώ η προσποίηση, αυτό εδώ δίνεται ως πέναλτι. Ο Μάριο Μαρτίνεθ έχει την ευκαιρία να σκοράρει για δεύτερη φορά στο μάτς, μπαίνοντας καθυστερήσεις και να κάνει το 3-0. Απέναντι το Θεοδωρόπουλο, εύστοχος 3-0 για τον Κισαμικό, ίσως την πιο μεγάλη νίκη της σύγχρονης ιστορίας του. Ο Τιάγκο Σίλβα σε μια σέντρα και παραλίγο αυτόν γκολ από τον Γουαΐτα.